Συγχαρητήρια κότσια που μετά από 20 λεπτά κατάφερε να κάνει την κάμερα να δουλεύει. Το βγάλες από μέσα σου ρε μαλάκα. Ναι, αυτό ήθελα. Το βγάλες από μέσα σου. Μπράβο ρε μαλάκα. Γύρω μου. Τώρα λέει, θα πεντάρουμε! Όταν Επιστροφή στα vlogs αλήθειας. Είμαστε στο EFC Χαλάνδρη. Πλήρης ομάδα εκτός από τον Ορέστη Μεχίλη. Ορέστη είσαι για τον Κούτσο. Χάνεις επιστροφή vlog και προφανώς και την πρόκριση της ομάδας. Ήρθα εδώ για να κάνω ένα catch-up στους θεατές. Η πρόκριση για τα play-off είναι στους 18 με 19 βαθμούς. Θέλουμε σίγουρα άλλη μια νίκη, να κλειδώσουμε το αποτέλεσμα και να πάμε για πρώτη φορά στα play-off. Όχι. Πάμε μια νίκη σήμερα, οπότε είμαστε αισιόδοξοι και πάμε να περάσουμε στα play-off. Πρώτο τελευταίο παιχνίδι. Πρώτο τελευταίο παιχνίδι δικό σου. Τελευταίο την άλλη Κυριακή. Ναι. Θα σας βλέπουμε από κάτω. Τι λες ρε μαλάκα. Με την κούπα. Πίνεις Prime. Πίνω Prime. Μαλάκα τι λες. Και στην τσάντα μου έχω ένα μπουκάλι κρασί. Μόνο το μπλε γάμα. Πήρα τα απαραίτητα για το σπίτι. Μου λείπε και το ρολό. Και το πράσινο. Αφού δεν είχα σπίτι. Και δεν θα προλάβω. Για πες γιατί είσαι μαλάκας. Ρε μου κάνει ο μπαμπάς το πρωί που ξυπνάει μου λέει είδα όνειρο. Νίκη της Ipswich επί της Nottingham 3-1. Τρελαίνομαι εγώ. Και τι έκανες? Έχει ξαναπιάσει τέτοιο στοίχημα. Ναι. Έριξα ένα σαλατάρικο και τώρα είναι 3-0 γάμο. 0-3 είναι. Πόσο είναι Θεονά το μάτς? Για πες. 0-3. Ωραία. Ακόμα κι αν δεν θα λέτε ένα μαλάκι. Έλα, μην θα τα πούμε. Λοιπόν, η τακτική επανάληψη. Ναι, όχι, η τακτική επανάληψη έχει έρθει, ας πούμε, 2 φορές το 7. Ο κοινός άνθρωπος να πει δεν θα ξανάρθει το 7. Εσύ πρέπει να πεις ότι θα ξανάρθει το 7. Οπότε πες συνέχεια το 7, μπορεί να μην έρθει ποτέ το 7. Τι λες. Το 98% σταματάει πριν το μεγάλο win. Εμείς όλοι μας το 98%. Όχι ζούμε μες στην ψυχή μου. Βλέπει κιόλας άμα παγκάτσα. Μες στην ψυχή μου. Ξερώσω στην Ελλήνα. Ξέρε αυτή. Το όριξε. Το σημερινό μάτς στην κοπέλα μου, στην Τζορτζίνα. Μάλιστα. Βρίσκεται στην Άντα αυτή τη στιγμή. Σηκώθηκε εκεί πέρα και Να σου πω λίγο. στον κύριο Δαρσίνο και στην κυρία Δαρσίνο. Τον ήπιαμε, πάει το vlog. Να το κάνω, να σου πω. Γιατί ρε. Και καλά ρε. Πολύ παραπάνω εμπειρία από στο editing. Κάνω editing από τα 10 μου. Είναι ψέμα αυτό. Τι καινούριο πράγμα που είναι αυτό. Ψέμα είναι αυτό. Καλά, δεν ανέβασε lyric videos. Εσύ ανέβασε εγώ. Έκανες lyric videos. Έκανα κανονικά lyric videos. Υπάρχουν πάνω στο YouTube τώρα. Τα έχω κρύψει, αλλά μπορώ να στα δείξω. Στείλ' μου για να τα βάλω στο vlog. Γιατί? Δεν γίνεται. Τι έχεις να πεις για τον Κώστα Λούκα? Τον Κώστα Λουκά. Ναι. Το καλύτερο παιδί. Ναι. Τον αγαπάμε όλοι οι Ολυμπιακοί. Τον σεβόμαστε. Ποτέ δεν τον ευρίζουμε. Μα τον δώσω στον δρόμο τον αγκαλιάσω το παλικάρι. Δηλαδή τον έχω στην καρδιά μου. Το έκανα σήμερα. Το ρεκ είναι κόκκινο, τώρα τι να σου πω. Αυτό πήγανε πολλά γκολ. Το ρεκ είναι κόκκινο. Ο άχρηστος ρε μαλάκα, δεν έχω ξαναπιάσει κάμερα ζωή μου. Βλέπω λάμπα. Ρε μαλάκα, δεν έχει αλκοόλ να πάρεις. Τι κοιτάς. Πάμε σήμερα για εκτέλεση. Εκτέλεση χαρακτήρα στη Fight Club. Αυτό θα μπει στο vlog. Ναι, το δέχομαι λέει. Βασίλη, κράτα το. Πώς θα πάμε. Άμα κερδίσουμε σήμερα, μαθηματικά είμαστε στους ισχυρούς του Serenity. Γι' αυτό τον πήρε το Μαθηματικά όμως. Είναι πολύ στριμόκολλας. Από αυτούς δεν ξέρω το κάνει. Εδώ. Ρε δεν γαμιέσαι. Έλα πάρ' το και τη μαλακίζομαι. Τετράγωνο θα είναι το μνήμα μας. Θυμάμαι λοιπόν. Τρίτο φίλο. Έτσι. Για πες το λίγο. Βήμα, Ρουλέτα μ' αρέσει. μόλις και αν ίσως το Κόκκινο. Όλα στο κόκκινο. Είμαι, παίζει, πετάω τούβλα. Αλλά είναι πολύ playmaker. Δηλαδή, ξέρεις, να σου δώσει την πασούλα, να σου δώσει την κίνηση, να... Είμαι 100% άσχετος παραπάνω και από τον Γιάννη, αλλά μπορώ να κάτσω κάτω από την μπασκέτα. Το έχω πιστεύω. μου κάνει, μ' αρέσει. Νομίζω το έχω. Ρε μαλάκα, βρίσκεις το στεφάνι. Πιστεύω ότι θα είμαι τόσο άσχετος να πιάσω μια μπάλα. Τι
Θα τη δίνω πάσα. Αυτό. Μια πάσα θα δίνω εγώ. Κάποια στιγμή ο Ευθύμης είπε στο Βασίλη ότι του αξίζει που του έκλεψαν το σπίτι. Τι το αξίζει? Που του κλέψανε το PlayStation. Α, ναι. Να σημειωθεί αυτό ότι το έχει πει ο Ευθύμης. Ότι είπες κάποια στιγμή στο Βασίλη, καλά σου κάναν και σου έκλεψαν το σπίτι. Α, ναι, με τις μαλακίες του, δεν Να σημειωθεί αυτή μέσα στο γήπεδο, όχι όταν φύγαμε, είχε κάνει μαλακία ο Μπιλ και έλεγε στον δρόμο για την μπάλα και μετά και ο Ευθύμης, καλά σου κάνανε και σου κλέψανε το σπίτι. Μαλάκα. Έχω δίκιο. Τελικά τους το παίρνω πίσω. Δεν μας ενδιαφέρει σαν αντιπάλους. Σωστά. Αυτό σου λέει. Όταν δεν παίζουμε τους αντίστοιχους. Κατάλαβες. Ισχυρή δεκάξη κάνει στην δεκάξη. Δεν είναι τελευταίος. Η πρώτος δεν συνοιάζει. Είναι καθόλου. Στο ανήσι. Εγώ θέλω να μην παρεάζεται μαζί. Σήμερα με το μαχαίρι στα δόντια. Οτιδήποτε άλλο είναι όποιος επάνω από αυτή έχει φύγει από το μάτσο. Ή παίζουμε ποδόσφαιρο σήμερα ή καλύτερα να μην κατέβουμε. Ανατριχιαστικός. Έχει monitor τώρα, έχει λεφτά. Κατάλαβες. Το παλιό του κινητό έχει βάλει. Άλλαξε βατήριο της κακιάς ώρας μαλάκα. Πάτα τη ρε, πάτα τη. Ωραία και περάστε γύρω μου. Σε ένα vlog το οποίο αν το δεις σωστά και ανάποδα να το έχει Παλάκα το καταπληκτικό. Παλάκα θα το κάνουμε Νόλαν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι είναι αυτό που κρατάς ρε? Μαλάκα το μάζεψες από κάτω. Εγώ με αυτό το παιδί έκανα παρέα τώρα. Έρχεται σπίτι μου. Χρήστης, Λούκας. Έπαθε το Λούκα. Ερώτηση. Άσο, Ξέρουμε αν ο Σπανούλης έχει κόρη. Γάμα το φεύγει. Δεν γνωρίζω. Έχει μια παλιά βαγιούς. Γιατί, πώς σου ήρθε αυτό ρε μαλάκα τώρα? Πώς σου ήρθε αυτό? Γιατί όταν γυρνούσα από Μιλάνο, ήμουν στο αεροπλάνο και ήταν μπροστά μου ένας, ο οποίος ήταν καραφλός, τέτοιο, ήταν ίδιος ο Σπανούλης και είχε μια κόρη, ήταν δίπλα μια... Χρωστάμε 5.000 στο ΤΕΒΕ. Και στα αρχίδια μου. Αυτά είναι κόψιμο, βαρύ κόψιμο. Κάτι που να πούνε ρε παιδί μου, η άποψη του Γιάννη Δημόπουλου ήταν πολύ ενδιαφέρον. Εντάξει, θα μπορούσα να είναι λίγο καλύτερη. Ναι, γιατί έτσι δουλεύει αυτό Γιάννη. Ήταν στα μεταξύ μας. Έτσι δουλεύει. Γετητής. Το γήπεδο. Αρχίδια, γετητής. Δεν το καταλάβαμε. Μου κλάνεις, Γάμα. μου κλάνεις το μπούτσο. Έχει μπραντς. Ξέρεις γιατί το λέω. Τώρα λέγαμε. Στο πεντάρι μου. Σήμερα πρόβλεψη. Ναι. Πώς παίζετε? Παίζουμε με Fight Club. Ω, δύσκολο. 4-5. 4-5 ποιος? Εσείς, τι. Α, είπα και εγώ. Με ποιον θα πάω, είστε Τρόμαξα για λίγο. Πώς αγόρι μου εσύ? Αγόρι μου. Πεντάρι, Real Madrid BC. Ναι, Ψινής. για πλάκα. Αλήθεια. Για πλάκα. Ναι ρε βαλάκα. Ήρθαμε εγώ 5. Upgrade σοβαρό. Τι έχεις παίξει? Νέα καμερούλα. Πήρα και αυτό το σιδερένιο για να κουμπώνω ένα αξεσουάρ. Και το φωτάκι. Μικροφωνάκι, μαλάκα. Ντρέπομαι να μιλήσω. Τέτοια φάση. Για πες μας, πώς αισθάνεσαι που επέστρεψες? Περίεργα, γιατί έχουν αλλάξει πολλά. Αλήθεια. Ναι, εντάξει, λογικό είναι ρε φίλε. Ξέρετε τι πρωτάθλημα πάντα αλλάζουμε από χρόνο σε χρόνο. Σωστό. Αλλά είναι ωραίο πάλι που έστω και λίγο πιο απ' έξω. Στρέφεις δυναμικά φούλε. Εντάξει. Εντάξει, αυτά είναι. Έχω τρελαθεί. Έτοιμος για σήμερα. Έτοιμος. Πάμε να δούμε τα δούμε. Έχεις ρολόι. Έχει ουρά. Να μετράς που Νιώθω ευάλωτος. Τι είναι αυτό ρε μάλακα, τι κατάσταση έχεις κάνει? Καλό. Έχεις και κινητό και κάμερα. Καλό, ναι, έχω και καλά είναι monitor. Βλέπω από εδώ πέρα τι καταλάβεις. Καλή φάση, με ποιον Τέτοια παίζετε? φάση. Με ποιον παίζετε? Fight Club. Πρόλεψη σκορ. Fight Club, θα κερδίσετε 4-3. Τη συμμετοχή μου πάντα έχω και ένα κόλ. Φαντάζομαι. Μάικς έπαιζε εναντίον μας αυτό. Γκολ, μαλάκα, έκανε πέναλτι. Ήθελε να φάει. Όχι ρε μαλάκα, μόνο το πέναλτι έκανε. Μόνο το πέναλτι. Κάνε πως είστε. Πού αγόρι μου. Εδώ είπαμε. Πες να καλησπέρα στο vlog. Μπλούζα Μπαρτσελώνα θέλω. Μπαρτσελιώμα, μαλάκα, μου την Ήρθες για θεατής ή παίζεις μετά? Θεατής, Φλαμίγκος Κατεβέρνου. Συγκινητικό ρε μαλάκα. Για το vlog ρε φίλε. Πρώτα εμφάνιση. Είναι από την μπουτίκ του Καμινόφιλε.
Σιγά και 17 χρονών είναι η πρώτη του εμφάνιση. Όταν εγώ τον ανακάλυψα, άκουσε με. Πρώτη εμφάνιση που φόρησε το 2023. Αυτή η εμφάνιση. Τον ανακάλυψε πριν το Euro. Είναι πριν το Euro. Και δεν τον ήξερε κανείς πριν το Euro. Μαλάκα, πολύ καλό πριν το Euro. Ναι, δεν τον ήξερε κανένας, έχει δίκιο σε αυτό λίγο. Δεν πήρε πρωτάθλημα η Μπαρσελόνα. Από 16 χρόνια τον ακολούθαγε. Τώρα είναι 17. Σκάτω από τους λίγους. Και θα ξεκινήσει αυτό, τώρα μου την έδωσες γιατί δεν παίζουνε. Ωραία. Την κατάζω. Ωραία, ωραία. Κλέβει. Την κρατάω πολύ καλά, να ξέρεις. Λοιπόν, πείτε κάτι πριν αλλάξω φακό. Ελπίζουμε για το καλύτερο, 50 λεπτά πόλεμος, θα πούμε μετά. Τίποτα. Μόνο focus. Δεν το πιάσα αυτό ρε μαλάκα. Focus μόνο στο παιχνίδι και τα υπόλοιπα μετά. Τίποτα. Μετά δηλαδή. Τι κάναμε ρε μαλάκα. Τι να πούμε. Πρέπει να μάθει λίγο ο θεατής που βλέπει τώρα το βίντεο. Τι έγινε. Θεατής να μάθει τον ήπια. Αναλαμβάνω όλες τις ευθύνες για το σημερινό αγώνα. Μπορεί να βάλει ένα γκολ, μια assist. Αλλά έβαλε ένα γκολ, πέρασαν και 2 φορές, τσέσκησαν. Αυτό είναι πλήρες αδιάφορο. Αλήθεια, έχεις κάνει κάτι εμφανίσεις απίστευτες. Σήμερα δεν ήταν κάτι. Δεν ήταν από αυτές τις εμφανίσεις. Θα είναι η επόμενη όμως και στα πλοίο, οπότε θα αποπαρτινήσουμε. Ακριβώς. Δεν μας ενδιαφέρει δηλαδή. Κλασικά Real, πουτσα τελευταία στιγμή. Είναι για το suspense όμως, είναι για το αν θα βγούμε play-off. Ακριβώς. Ελπίζω να μην πάει σαν πέρσι. Όλα για το content. Ναι, αυτό φταίει σίγουρα. Όχι ότι εμείς τον παίζουμε. Δεν έχετε περάσει ακόμα. Μαθηματικά όχι. Με ποιον παίζει την άλλη εβδομάδα? Πάω Κρανάς. Λογικά. Μου έχουν πει να παίξω μαζί του. Μην κάνεις τώρα καμιά μαλακία. Όλοι σου έχουν πει να παίξεις μαζί του. Όπως έχει πει και ένας φίλος μου, την πίτσα ή θα τη φας. Ελισάβετ, μαλάκα, αυτά που ακούω από αυτό το παιδί. Δεν ξέρω πόσο ακούω μαζί του. Πόσο την έχει. Εδώ πέρα έχει πολύ μεγάλο. Δεν θέλω να μου πεις αριθμό. Πόσο, κάνω έτσι. Επόμενο σουκού, πάω Κρανάς. Σίγουρο είναι. Μάτς πρόκρισης. Μάλιστα. Αυτό. Θα παίξουμε αντίπαλοι. Αγγελή, κάνε καμιά κουτσουκέλα τέτοια να σου γαμίσω το σπίτι. Όταν βλέπετε ότι κουράζεστε, κάνετε το μυαλό σας, όλοι δηλαδή. Πάμε να γίνει, παιδιά. Ευθύνη. Βγάλουμε. Άμα είστε αυτοί, βγάλουμε. Και θα βγω. Δεν είναι βγάλουμε ρε μαλάκα. Άμα αυτό είναι τα φορά να παίρνεις μόνος. Μα δεν το λέω για κάποιο συγκεκριμένο, γιατί μου λέω ότι αντικειμενικά. Γιατί είμαστε έπρεπε να σου επηρέασε το μάτς. Να δούμε λίγο τι έχουμε να πούμε και... Και εγώ τι τελευταίο, ρε φίλε, ότι τώρα παίρνουμε άμα πούμε πλέον, δεν πρέπει να κάνουμε ρε φίλε τόσα λάθη. Σημαντικός δεν είναι κάτι παρέμβατο. Δηλαδή τώρα αδικήσαμε τους εαυτούς μου και που ήμασταν ανώτεροι, δεν παίξαμε ρε φίλε μετά. Δεν παίζαμε, από την αρχή δεν κάνουμε. Αντικειμενικά εδώ. Όπως και μετά έχουμε που λέτε ότι είμαστε τερφούμε 3-4 μάτς. 3-4 μάτς είμαστε τερφούμε. Ναι ρε φίλε. Σλάβια και Λουσμάν. Σλάβια δεύτερο ημίχρονο δεν παγιάναμε τίποτα. Σλάβια δεύτερο ημίχρονο. Σλάβια δεύτερο ημίχρονο δεν κάναμε τίποτα. Μετά με τους άλλους πήγαμε 3-3. Το κραπάς ρε ηλίθιε. Μαλάκα, τι παιδί είναι αυτός ρε. Τι παιδί είναι αυτός ρε μαλάκα. Το πιάσα στην κάμερα. Πες μου, αλήθεια, σε παρακαλώ το έχεις. Το πιάσα. Το παθαίνω κι εγώ αυτό. Στα μετά, στα κάτρε. Λέει εγώ φταίω. Όχι, λέει. Ρε μαλάκα, εγώ φταίω. Και είναι έτσι. Περίμενε. Και είναι έτσι. Ρε μαλάκα, πού είναι το κινητό μου και μιλάει στο τηλέφωνο. Δηλαδή, με όποιον μιλάει στο τηλέφωνο, αν δεν του πείτε ότι είσαι μαλάκας αγόρι μου, δεν ξέρω. Παίξτε με κέντρο. Σήμερα. Ναι, αλλά παίξτε με και πιο πολύ γιατί έχουμε. Απλά σταμάτα να κλείνεις συνέχεια κέντρο ρε μαλάκα. Οπουδήποτε είσαι, οπουδήποτε είναι η μπάλα πρέπει να πας και σε κέντρο. Μην το κάνεις αυτό, στο είπα και στο μάτς. Κολλάει το κεφάλι σου. Κολλάει το κεφάλι σου. Είναι ότι πρέπει να βρούμε έναν τρόπο, έναν άνθρωπο οποιοδήποτε κατά γενιά αποδοχή,
Να κολλάει τις αλλαγές. Legit, αυτά μην τα βάλεις. Είναι τέρμα εγωιστικό που κάνει αυτό που λες, να ξέρεις. Είναι τέρμα εγωιστικό και το δέχεσαι ή δεν το δέχεσαι. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Δεν είπε κάτι, ρε μαλάκα. Εσύ το παίρνεις στα πολύ. Πάντα αυτό κάνεις, ρε φίλε. Τι πάντα αυτό κάνεις. Μα λες, παίξτε με κέντρο. Ναι, γιατί έρχομαι τόσες φορές και δεν με παίζεις. Μα πηγαίνεις συνέχεια κέντρο, αυτό είναι το θέμα, αυτό σου λέω. Για να πάρω μπάλα, ρε φίλε. Μα θα πάρεις και στο πλάι, ρε φίλε. Παίξεις το σύστημα Και στο πλάι έρχομαι και στο κέντρο έρχομαι. Παίξεις το σύστημα όπως Θέλετε να πάρετε μπάλα. Πάρε το δεξί αρχίδι εσύ, το αριστερό εσύ και σκάστε. Μα όχι ρε φίλε, να σου πω κάτι. Με την μπάλτα έκανε το ίδιο. Έκανε το ίδιο με την μπάλτα. Πήγαινε κέντρο, πήγαινε και έξω. Με τη Real κάθε φορά κέντρο έρχεται. Τόλης είπε κάτι, κλείστο το γαμίδι, έλα κλείστο. Δεν το κλείνω ρε μαλακά. Τελείωσε ρε μαλάκα, τελείωσε. Τελείωσε, τον φάγαμε, τελείωσε, κλείστο. Μέχρι εδώ.